Πρώμα από παιδί μικρό, προλέωνε μόναχα σένα αγαπώ. Προλέωνε και τώρα που μεγάλωσα, προλέωνε πάλι μυαλό δεν άλλαξα. Προλέωνε κάτω στις με μου τα στενά, προλέωνε που ήμασταν με τα παιδιά. Προλέωνε τα σχεδία ήταν πολλά, προλέωνε να τα γάμαμε τα μουνιά. Προλέωνε τα μηχανάκια παίρναν μπρος, προλέωνε και ήμουνα πάντα εμπρός. Προλέωνε Θεέ μου καλύτερα νεκρός, προλέωνε παρά που στη Ιωνικός. Προλέωνε πουτανάς Ιωνική, προλέωνε είσαστε όλες κότες. Προλέωνε τις μάνες σας γάμισαμε, προλέωνε με πισίνι καπότες.